Το Ιράν τρέμει επειδή η κρίση έφυγε από το τραπέζι των διαπραγματεύσεων και εμφανίστηκε στη θάλασσα. Αυτή τη Δευτέρα, 18 Μαΐου 2026. Αναφορές στο γη που αποδίδονται σε διάφορα προφίλ ειδήσεων υποδεικνύουν ότι δορυφορικές εικόνες από χθες φαίνεται να δείχνουν το Ήρις. Σάχρι Σαχίντ Μαντάβι, πλοίο που συνδέεται με την ναυτική δομή του Ιράν, φαίνεται να βυθίζεται δυτικά του νησιού Ορμούς. Ενώ μια σκοτεινή κοιλίδα που μοιάζει με πετρέλαιο απλώνεται στο νερό. Το πολιτικό πλήγμα είναι βαρύ επειδή συμβαίνει την ίδια στιγμή που η συμφωνία με τον Τραμπ αποτυγχάνει. Η Τεχεράνη προσπαθεί να δείξει δύναμη στον κόσμο. Και η επαναστατική φρουρά εμφανίζεται εκτεθειμένη κοντά σε μια περιοχή που το ίδιο το καθεστώς χρησιμοποιεί για να εκφοβίζει τους αντιπάλους του. Αν η ταυτοποίηση είναι σωστή, δεν πρόκειται μόνο για ναυτικό πρόβλημα. Είναι ένα σκληρό σημάδι ευαλωτότητας. Ακριβώς τη στιγμή που οι Ηνωμένες Πολιτείες σφίγγουν τον κλειό, ο Τραμπ απορρίπτει μια αδύναμη πρόταση της φρουράς. Της επαναστατικής φρουράς που ελέγχει την Ιρανική δικτατορία και το Ιράν προσπαθεί να κρύψει ότι η ικανότητά του να ασκεί πίεση ραγίζει από μέσα. Θα σου τα πω όλα αυτά σε λίγο, αλλά τώρα θα θέλεις να είσαι εγγεγραμμένος στο κανάλι για να συνεχίζεις να ενημερώνεσαι σωστά, με πληροφορίες σε πραγματικό χρόνο, στην καλύτερη δημοσιογραφική ποιότητα που έχεις δει ποτέ, με το πρότυπο αξιοπιστίας του Μίλσον Άλβες. Αν η ταυτοποίηση είναι σωστή, δεν μιλάμε για οποιοδήποτε πλοίο. Το Ήρις Σαχρί Σαχίντ Μαντάβι είναι μια ναυτική πλατφόρμα της επαναστατικής φρουράς, προσαρμοσμένο από εμπορικό πλοίο για να λειτουργεί ως πλωτή βάση, με δυνατότητα υποστήριξης drones, ελικοπτέρων, πυράβλων και επιχειρήσεων μεγάλης εμβέλειας. Αυτός ο τύπος πλοίου αποτελεί μέρος της ιρανικής στρατηγικής να μετατρέπει πολιτικά σκάφη σε στρατιωτικά μέσα, προσπαθώντας να αντισταθμίσει τις αδυναμίες του συμβατικού ναυτικού με κινητές πλατφόρμες που είναι δύσκολο να εντοπιστούν γρήγορα. Το πλοίο συνδεόταν με τη φιλοδοξία του καθεστώτος να προβάλλει ισχύ πέρα από τις ιρανικές ακτές. Αντί να βασίζεται μόνο σε σταθερές βάσεις, το σχέδιο της επαναστατικής φρουράς ήταν να χρησιμοποιεί σκάφη όπως το Σαχρί Σαχίντ Μαντάβι για να μεταφέρουν εξοπλισμό, να λειτουργούν ως σημεία στήριξης και να δημιουργούν διαρκή απειλή στις θαλάσσιες διαδρομές. Η ίδια η επαναστατική φρουρά είχε ήδη επιδείξει εκτοξεύσεις πυράβλων από το κατάστρωμα του Σαχρί Σαχίντ Μαντάβι, δείχνοντας ότι το σκάφος δεν ήταν απλώς σύμβολο, αλλά ένα πρακτικό κομμάτι της ιρανικής στρατιωτικής πίεσης. Στη θάλασσα, δυτικά του νησιού Ορμούς, οποιοδήποτε σημάδι κατεστραμμένου πλοίου μετατρέπεται αμέσως σε κρίση. Η τοποθεσία είναι ευαίσθητη επειδή βρίσκεται κοντά στην περιοχή όπου το Ιράν προσπαθεί να χρησιμοποιήσει στρατιωτική παρουσία, απειλές και θαλάσσιο έλεγχο ως διαπραγματευτικό χαρτί. Η εικόνα μιας πιθανής πετρελοκυλίδας που βγαίνει από ένα ιρανικό πλοίο δημιουργεί μια σκληρή ανάγνωση. Το καθεστώς που προσπαθεί να τρομάξει τον κόσμο μέσω της θάλασσας μπορεί τώρα να αντιμετωπίζει μια σοβαρή αποτυχία μέσα στη δική του ναυτική δομή. Το ερώτημα που βαραίνει είναι απλό. Τι έκανε αυτό το πλοίο εκεί? Σύμφωνα με τη στρατιωτική λογική του Ιράν, μια πλατφόρμα όπως το Σαχίντ Μαντάβι θα μπορούσε να βρίσκεται σε μετακίνηση, σε επιτήρηση, σε υλικοτεχνική υποστήριξη ή σε θέση επίδειξης ισχύως. Υπάρχει επίσης η πιθανότητα να σχετίζεται με την προσπάθεια διατήρησης παρουσίας κοντά στον άξονα του Ορμούς, ενώ η Τεχεράνη διαπραγματεύεται υποπίεση. Η παρουσία ενός πλοίου αυτού του μεγέθους σε εκείνη την περιοχή εν μέσω κρίσης με τις Ηνωμένες Πολιτείες δεν φαίνεται τυχαία. Η χρονική στιγμή αυξάνει τον αντίκτυπο. Οι διαπραγματεύσεις μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ιράν έχουν κολλήσει. Ο Τραμπ έχει επίσης ξεκαθαρίσει ότι δεν σκοπεύει να χαλαρώσει την πίεση δωρεάν. Το Axios ανέφερε ότι ο Λευκός Οίκος θεώρησε τη νέα πρόταση του Ιράν ανεπαρκή, χωρίς πραγματική πρόοδο σχετικά με την αναστολή του εμπλουτισμού ουρανίου ή την παράδοση των αποθεμάτων εμπλουτισμένου υλικού. Ένας ανώτατος Αμερικανός αξιωματούχος δήλωσε ότι αν το Ιράν δεν αλλάξει στάση, η συζήτηση μπορεί να συνεχιστεί με βόμβες, δείχνοντας ότι η υπομονή έχει τελειώσει. Ο Λευκός Οίκος είχε διατηρήσει στρατιωτική επίθεση έτοιμη για τις 19 Μαΐου, αλλά ο Τραμπ ανέβαλε τη διαταγή λόγω των συνεχιζόμενων διαπραγματεύσεων και αιτημάτων συμμάχων από τη Μέση Ανατολή. Παρ' όλα αυτά, διέταξε τις ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ να είναι έτοιμες για μαζική επίθεση σε περίπτωση που δεν υπάρξει αποδεκτή συμφωνία. Αυτή η λεπτομέρεια τοποθετεί τον υποτιθέμενο βυθισμό του πλοίου σε άλλο επίπεδο. Το Ιράν δεν βλέπει μόνο ένα πλοίο σε κίνδυνο, βλέπει στρατιωτική, διπλωματική και ψυχολογική πίεση να έρχεται ταυτόχρονα.
Η αποτυχία της συμφωνίας βαραίνει επειδή το καθεστώς ήθελε να μετατρέψει τον χρόνο σε πλεονέκτημα. Η Τεχεράνη προσπαθούσε να μεταθέσει την κρίση, να διατηρήσει το πυρηνικό της πρόγραμμα, να διατηρήσει διαπραγματευτικά χαρτιά στο θαλάσσιο μέτωπο και να αναζητήσει κάποια οικονομική ανακούφιση. Μόνο που ο Τραμπ ποντάρει στον αντίθετο δρόμο, να διατηρήσει τον αποκλεισμό, να διατηρήσει την στρατιωτική απειλή. Το Axios είχε ήδη αναφέρει ότι ο Τραμπ απέρριψε την ιρανική ιδέα να χαλαρώσει πρώτα τον αποκλεισμό και να αφήσει το πυρηνικό ζήτημα για αργότερα. Για την Ουάσιγκτον, αυτή η κίνηση θα ήταν απλώς μια προσπάθεια της Τεχεράνης να κερδίσει χρόνο χωρίς να παραχωρήσει κάτι ουσιαστικό. Η πιθανή απώλεια του Σαχρί Σαχίτ Μαντάβι επηρεάζει την εικόνα ισχύως της επαναστατικής φρουράς. Το ιρανικό καθεστώς προσπάθησε πάντα να παρουσιάσει αυτά τα πλοία ως ένδειξη αυτονομίας, στρατιωτικής δημιουργικότητας και ικανότητας να αμφισβητεί μεγαλύτερες δυνάμεις. Τώρα, μια δορυφορική εικόνα που δείχνει ένα τέτοιο σκάφος να βυθίζεται φαινομενικά με πιθανή διαρροή πετρελαίου δημιουργεί μια αίσθηση δημόσιας έκθεσης. Δεν χρειάζεται να υπάρξει καταγεγραμμένη έκρηξη για να προκληθεί πολιτική ζημιά. Αρκεί ο κόσμος να δει ότι ένα συμβολικό κομμάτι της ναυτικής ισχύως του Ιράν μπορεί να αποτυγχάνει μπροστά σε όλους. Το πλοίο μπορεί να έχει υποστεί επιχειρησιακή βλάβη, σαμποτάζ, έμεση επίδραση της στρατιωτικής κρίσης ή ακόμα και συνέπεια βιαστικής μετακίνησης σε μια περιοχή υποπίεση. Δεν υπάρχει ακόμη ασφαλής βάση για να προσδιοριστεί η αιτία, αλλά το πλαίσιο οδηγεί σε μια ισχυρή ερμηνεία. Όταν το καθεστώς βρίσκεται υπό αποκλεισμό, με διαπραγματεύσεις σε αδιέξοδο, στρατιωτικές δομές υπό παρακολούθηση και ανοιχτή αμερικανική απειλή, κάθε ατύχημα γίνεται ύποπτο. Η επαναστατική φρουρά έχει λόγο να προσπαθήσει να συγκαλύψει το επεισόδιο. Η παραδοχή ότι το Σαχίτ Μαζίτ Μαντάβι χάθηκε ή υπέστη σοβαρές ζημιές θα σήμαινε την αναγνώριση μιας αποτυχίας σε μία από τις στρατιωτικές βιτρίνες του καθεστώτος. Η άρνηση έχει επίσης κόστος, επειδή οι δορυφορικές εικόνες κυκλοφορούν εκτός του ελέγχου της Τεχεράνης. Αυτή είναι η σύγχρονη παγίδα. Το καθεστώς μπορεί να ελέγχει την κρατική εφημερίδα, τον επίσημο λόγο και την εσωτερική προπαγάνδα, αλλά δεν μπορεί να σβήσει το βλέμμα των δορυφόρων, των ανεξάρτητων αναλυτών και των προφίλ ανοιχτών πηγών. Το επόμενο βήμα πρέπει να είναι η αναζήτηση νέων εικόνων, η σύγκριση με προηγούμενα αρχαία του πλοίου, η ανάλυση της ακριβούς θέσης, ο έλεγχος του λεκέ στη θάλασσα και προσπάθεια επιβεβαίωσης. Αν υπήρξε διάσωση, ρημουλκά, επιχείρηση περιορισμού ή ιρανική στρατιωτική κινητοποίηση στην αυτοκρατορία. Αν νέες εικόνες δείξουν το Σαχρί Σαχίτ Μαντάβι πιο βυθισμένο, σταματημένο ή περικυκλωμένο από ναυτική υποστήριξη, η υπόθεση περνάει από έντονη φήμη σε επιβεβαιωμένη κρίση. Η πίεση τώρα πέφτει στην Τεχεράνη, γιατί και η σιωπή επικοινωνεί. Ένα πλοίο τέτοιου μεγέθους δεν εξαφανίζεται από το τοπίο χωρίς να προκαλέσει ερωτήσεις. Μία πετρελοκυλίδα κοντά σε μία κρίσιμη διαδρομή δεν εμφανίζεται χωρίς συνέπειες. Και μία αποτυχημένη διαπραγμάτευση με τον Τραμπ δεν μένει απομονωμένη από τη στρατιωτική πραγματικότητα. Το καθεστώς μπορεί να τρέμει ακριβώς επειδή η δύναμή του στη θάλασσα έγινε ορατή απόδειξη ευαλωτότητας. Είμαι ο Μίλσον Άλβες, διεθνολόγος, και ο σκοπός μου είναι να σε κρατώ καλά ενημερωμένο με την αλήθεια κάθε μέρα. Οι σύνδεσμοι των ειδήσεων βρίσκονται στην περιγραφή του βίντεο. Κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγράψου το κανάλι και στο τέλος ρίξε μια ματιά στα σχόλια για να είσαι ακόμα πιο ενεργός στην κοινότητα του Μίλσον Άλβες.